Το επιθετικό rebound από τον άλλο Αμερικάνο της Λάρισσας, τον Σκοτ. Κοιτάξτε με ποιο τρόπο. Η assist απευθείας στο Τσίτουμ που έχει πάρει την κατάλληλη θέση και το κάρφωμα. Μια όμορφη στιγμή. Και βήματα. Κοιτάξτε την προσπάθεια πάντα, η αλλαγή στο πόδι. Τζον Πολ Σάσκι λοιπόν και κάρφωμα για τον. Ο Κόστνερ σταματάει τον Πετσάρσκι. Κοιτάξτε, σηκώνεται να καρφώσει με όλη του την άνεση. Ο Κόστνερ όμως είναι κοινή εδώ με τον Πάσπαλια. Κοιτάξτε το ανάποδο κάρφωμα από τον Μύροσλαβ Πετσάρσκι. Η assist του Ζάρκο Πάσπαλι. Κάρφωμα ανάποδο για τον Πετσάρσκι. Καταρχήν εδώ ο Ρίτζι Τζόρνταν. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Κοιτάξτε τον Αμερικάνο του Απόλλωνα. Και η συνέχεια από το ίδιο παιχνίδι με έναν άλλο Τζόρνταν, τον Τόμας. Εδώ. Πάτημα με όλη του τη δύναμη μπροστά από τους αμυντικούς του Απόλλωνα, έτσι όπως έρχεται από μακριά και με τα δύο πόδια και δεν μπορεί να τον σταματήσει κανείς.